το καινούριο διαμέρισμα. Καλημέρα, Ηλέκτρα. Τι κάνεις? Καλά, Φανή μου. Εδώ. Ακόμη βάζω τα πράγματα στη θέση τους από τη μετακόμιση. Θέλεις έναν καφέ? Ναι, γιατί όχι. Ευχαριστώ για τον καφέ. Πώς είναι το καινούριο σπίτι? Είναι ωραίο και άνετο. Μου αρέσει και η πολυκατοικία. Είναι ήσυχη και καθαρή. Το διαμέρισμά μου είναι στον 3ο όροφο και είναι φωτεινό. Το προηγούμενο σπίτι μου ήταν μία γκαρσονιέρα στο ισόγειο. Δεν είχε φως. Ήτανε μικρό και είχε θόρυβο. Αυτό είναι πολύ καλύτερο. Το διαμέρισμα είναι διάρρη ή τριάρη? Είναι 4. Έχει ένα μικρό σαλόνι, 2 μικρές κρεβατοκάμαρες, ένα μικρό γραφείο, μία μοντέρνα και άνετη κουζίνα, ένα μεγάλο μπάνιο και μία μεγάλη βεράντα. Πολύ ωραία. Το σπίτι σου είναι μεγάλο, άνετο και φωτεινό. Εσύ που μένεις τώρα? Εγώ μένω σε μία μονοκατοικία. Το σπίτι μου είναι άνετο και φωτεινό. Έχει ένα μεγάλο σαλόνι, μία μεγάλη τραπεζαρία, ένα μικρό χολ και ένα μεγάλο υπνοδωμάτιο. Η κουζίνα είναι κλασική και μεγάλη, αλλά η τουαλέτα είναι μικρή. Επίσης, έχει μία μεγάλη αυλή με πολλά δέντρα και λουλούδια, μία μικρή σοφίτα και μία αποθήκη στο υπόγειο. Μου αρέσουν οι μονοκατοικίες. Δεν έχεις γείτονες και φασαρία. Ναι, σωστά. Η γειτονιά είναι ήσυχη και οι γείτονες είναι λίγο μακριά. Να σου πω την αλήθεια, όμως, εγώ προτιμώ την πολυκατοικία, γιατί δεν νιώθεις ποτέ μόνος σου. Εξαρτάται. Τότε την επόμενη φορά να νοικιάσεις ένα διαμέρισμα. Δεν μπορώ. Το αγόρασα το σπίτι και δεν πληρώνω ενίκιο κάθε μήνα τώρα. Δεν το ήξερα. Συγχαρητήρια. Καλορίζικο το σπίτι. Να είσαι καλά. Εσύ το νοικιάζεις το διαμέρισμα? Ναι. Δεν θέλω να αγοράσω ένα διαμέρισμα. Θα ήθελα ένα εξοχικό στην παραλία. Ελπίζω να το πάρεις σύντομα. Μακάρι. Από το στόμα σου και στου Θεού ταυτή. Time to level up your Greek vocabulary. Ready? You'll hear the conversation again without subtitles, but this time you're the detective. Your mission: listen carefully and find 3 key words. The words are the word for the move, like moving house, the word for the neighborhood, and the word for ground floor. Can you catch them all? Let's play. Καλημέρα, Ηλέκτρα. Τι κάνεις? Καλά, Φανή μου. Εδώ. Ακόμη βάζω τα πράγματα στη θέση τους από τη μετακόμιση. Θέλεις έναν καφέ? Ναι, γιατί όχι. Ευχαριστώ για τον καφέ. Πώς είναι το καινούριο σπίτι? Είναι ωραίο και άνετο. Μου αρέσει και η πολυκατοικία. Είναι ήσυχη και καθαρή. Το διαμέρισμά μου είναι στον 3ο όροφο και είναι φωτεινό. Το προηγούμενο σπίτι μου ήτανε μία γκαρσονιέρα στο ισόγειο. Δεν είχε φως. Ήτανε μικρό και είχε θόρυβο. Αυτό είναι πολύ καλύτερο. Το διαμέρισμα είναι διάρρη ή τριάρη? Είναι 4. Έχει ένα μικρό σαλόνι, 2 μικρές κρεβατοκάμαρες, ένα μικρό γραφείο, μία μοντέρνα και άνετη κουζίνα, ένα μεγάλο μπάνιο και μία μεγάλη βεράντα. Πολύ ωραία. Το σπίτι σου είναι μεγάλο, άνετο και φωτεινό.
Εσύ που μένεις τώρα? Εγώ μένω σε μία μονοκατοικία. Το σπίτι μου είναι άνετο και φωτεινό. Έχει ένα μεγάλο σαλόνι, μία μεγάλη τραπεζαρία, ένα μικρό χολ και ένα μεγάλο υπνοδωμάτιο. Η κουζίνα είναι κλασική και μεγάλη, αλλά η τουαλέτα είναι μικρή. Επίσης, έχει μία μεγάλη αυλή με πολλά δέντρα και λουλούδια, μία μικρή σοφίτα και μία αποθήκη στο υπόγειο. Μου αρέσουν οι μονοκατοικίες. Δεν έχεις γείτονες και φασαρία. Ναι, σωστά. Η γειτονιά είναι ήσυχη και οι γείτονες είναι λίγο μακριά. Να σου πω την αλήθεια, όμως, εγώ προτιμώ την πολυκατοικία, γιατί δεν νιώθεις ποτέ μόνος σου. Εξαρτάται. Τότε την επόμενη φορά να νοικιάσεις ένα διαμέρισμα. Δεν μπορώ. Το αγόρασα το σπίτι και δεν πληρώνω ενίκιο κάθε μήνα τώρα. Δεν το ήξερα. Συγχαρητήρια. Καλορίζικο το σπίτι. Να είσαι καλά. Εσύ το νοικιάζεις το διαμέρισμα. Ναι. Δεν θέλω να αγοράσω ένα διαμέρισμα. Θα ήθελα ένα εξοχικό στην παραλία. Ελπίζω να το πάρεις σύντομα. Μακάρι. Από το στόμα σου και στου Θεού ταυτή. Great. Got the 3 words? Let's check. The move, like moving house, is. Η μετακόμιση. The neighborhood is. Η γειτονιά. And ground floor is. Το ισόγειο. Great job. Time to practice a bit more. Practice makes perfect. Apartment building in Greek. Apartment building in Greek. Η πολυκατοικία. Η πολυκατοικία. I live in an apartment building in Greek. I live in an apartment building in Greek. Μένω σε μία πολυκατοικία. Μένω σε μία πολυκατοικία. Floor of a building in Greek. Floor of a building in Greek. Ο όροφος. Ο όροφος. I live on the 3rd floor in Greek. I live on the 3rd floor in Greek. Μένω στον τρίτο όροφο. Μένω στον τρίτο όροφο. The apartment in Greek. The apartment in Greek. Το διαμέρισμα. Το διαμέρισμα. Great job! You now have all the essential Greek words and expressions to talk about any house or apartment with confidence. Keep up the great work and see you in the next lesson. Quality Greek.